10 life hacks που μπορείς να κάνεις με μία άδεια συσκευασία από πατατάκια. Ελάτε να στηρίξετε τη βράση μας για να σώσουμε τους κατζόχυρους του Καματερού. Γιάννη, πώς να βγάλεις καλές φωτογραφίες με το κινητό σε 2 λεπτά. Πώς είναι έτσι αυτός? Γιάννη, μάθετε αυτό το χορό προκειμένου να γίνετε διάσημοι στο TikTok. Τι είναι το Renegade και γιατί πρέπει να κάνω έτσι? Γιάννη! Έλα ρε, τι θες, με έβριξες? Κάντε το βίντεο, το έκανες? Δεν το έχω ξεκινήσει ακόμα. Τι κάθεσαι ρε, ακόμα να κάνεις το βίντεο? Εντάξει ρε, έχω χρόνο ακόμα. Πώς κάνεις έτσι? Τώρα είσαι δημιουργός, πρέπει να κάνεις βίντεο. Τι είναι δημιουργός? Από πότε είμαι δημιουργός εγώ? Άμα σου πω καμία κουβέντα. Εντάξει ρε, θα το κάνω. Ωραία, πότε θα το κάνεις? Εντάξει τώρα φεύγω, άσε μου τουλάχιστον να βάλω κάτι. Τι σου. Καλησπέρα παιδιά, καλώς ήρθατε πίσω στο κανάλι μου. Βρίσκομαι εδώ στα ερείπια του παλιού κάστρου νερού και σήμερα θα μιλήσουμε λίγο για επεξεργασία φωτογραφίας. Πρώτα όμως θα βγάλουμε κάποιες φωτογραφίες με το κινητό μου προκειμένου να σας δείξω μετά πώς θα τις επεξεργαστείτε. Σε προηγούμενο μου βίντεο σας έχω δείξει ήδη το πώς να βγάλετε καλές φωτογραφίες από το κινητό, οπότε πάμε να βγάλουμε 2-3 και να τις επεξεργαστούμε. Και νομίζω βρήκα ήδη κάτι ωραίο. Τέλεια. Ας βγάλουμε και αυτήν. Θέλω ένα λουλούδι ακόμα εδώ. Και τώρα πάμε να τις επεξεργαστούμε. Για την επεξεργασία ευχαριστούμε το πρόγραμμα Lightroom, το οποίο υπάρχει και για κινητό και για υπολογιστή. Το χρησιμοποιώ εδώ και πάρα πολύ καιρό και το συστήνω σε οποιονδήποτε. Εννοείται υπάρχουν πάρα πολλά προγράμματα φωτογραφίας και μπορείτε να διαλέξετε όποιο σας βολεύει περισσότερο, αλλά είναι ένα πρόγραμμα το οποίο έχω αγαπήσει και θέλω να το δουλέψω τώρα μαζί σας. Λοιπόν, έχω μπει ήδη και τις έχω βάλει τις φωτογραφίες, οπότε πάμε τώρα να τις επεξεργαστούμε μία-μία. Πάμε τώρα σε αυτήν, για ένα λόγο, γιατί είναι λίγο πιο σκοτεινή από τις άλλες. Σαν φωτογράφος χρησιμοποιώ πάρα πολύ το κόλπο να βγάζω πιο σκοτεινές φωτογραφίες και να τις κάνω ξανά φωτεινές μέσα στο πρόγραμμα. Αυτό λέγεται underexposing και bringing back the shadows, δηλαδή τις βγάζω πιο σκοτεινές και ξαναφέρνω πίσω τις σκιές. Για να γίνει όμως αυτό χρειάζεται η μηχανή και η κάμερα να έχουν ένα δυνατό dynamic range, δηλαδή να πιάνουν τόσο τα φωτεινά όσο και τα σκοτεινά μέρη μιας φωτογραφίας, τις σκιές. Ένα κινητό δεν έχει τόσο καλό dynamic range, οπότε θα δουλέψουμε τώρα με ό,τι έχουμε. Είμαστε μέσα στο Lightroom, θα χρησιμοποιήσουμε αυτές εδώ τις 3 στήλες που σας έδειξα τώρα. Πάμε καταρχάς στο exposure. Με αυτό μπορώ να το κάνω πιο φωτεινό. Ας το αφήσουμε εδώ. Το contrast είναι το πόσο έντονα είναι οι γωνίες, τα χρώματα, όλα μαζί. Δεν θα έβαζα πάρα πολύ contrast γιατί θα χαλάσει τη φωτογραφία. Θα το άφηνα ανάμεσα στο -20 και το +20. Τα highlights είναι αυτά που είπαμε, τα φωτεινά και τα σκοτεινά μέρη μιας φωτογραφίας. Εγώ θα το άφηνα περίπου εδώ γιατί θέλω να φαίνεται και λίγο ουρανός από πίσω. Και τώρα πάμε να ξαναφέρουμε πίσω τη σκοτεινή φωτογραφία, τα σκοτεινά μέρη. Είναι αυτό που σας έλεγα που μπορούμε να φέρουμε πίσω τα σκοτεινά μέρη μιας φωτογραφίας. Επειδή όμως είναι από κινητό, δεν έχει τόσο καλό dynamic range, οπότε θα τα αφήσουμε έτσι όπως ήταν σκοτεινά. Τώρα έχουμε τα whites και τα blacks. Είναι σαν τα highlights και τα shadows, απλά ειδικοποιούνται στα άσπρα και τα μαύρα μιας φωτογραφίας. Αυτά θα τα κάνω όπως και τα shadows, πάνω κάτω ίδια, δεν θα τα αλλάξω. Θα ανεβάσω λίγο μόνο τα blacks για να έχουμε λίγο περισσότερο από το τοπίο. Αυτά. Τώρα παιδιά δεθείτε καλά γιατί μπαίνουμε μέσα στα curves, σαν τη στροφάρα του Γιώργη που λέμε. Αυτό δεν θα το χρησιμοποιήσω σήμερα γιατί είναι πολύ μεγάλο θέμα το οποίο θα το ήθελα να το αφήσω για άλλη φορά. Και τα curves είναι ένα πάρα πολύ χρήσιμο εργαλείο, αλλά θα τα σύστηνα σε κάποιον που έχει δουλέψει λίγο το Photoshop και δεν μπαίνει για πρώτη φορά γιατί θα τον μπερδέψουν για τα καλά. Μπορείς να κάνεις πάρα πολύ περίεργα και όμορφα πράγματα. Θα τα αφήσουμε για σήμερα, θα δουλέψουμε μόνο με τις normal ρυθμίσεις. Οπότε πάμε πίσω. Τελειώσαμε από εδώ, πάμε τώρα στα χρώματα. Έχω μυγάκια. Πάμε τώρα στη θερμοκρασία της φωτογραφίας. Μπορούμε να αλλάξουμε τη θερμοκρασία, να το κάνουμε πιο κρύο, να το κάνουμε πιο ζεστό. Εγώ θα το κάνω λίγο πιο ζεστό γιατί θέλω καλοκαίρι. Όσο καλοκαίρι και να είναι εδώ. Στο μεταξύ, όλες αυτές τις μέρες βρέχει και δεν μπορώ να βγω έξω για βίντεο και τσατίζομαι. Οπότε χαίρομαι σήμερα που έχει ήλιο. Άντε, ωραία.
Λοιπόν, το tint είναι η απόχρωση μιας φωτογραφίας. Μπορεί να τις κάνεις, ας πούμε, πιο πράσινη ή πιο mauve. Εγώ θα την κάνω έτσι λίγο πιο mauve, να της δώσω έτσι ένα ωραίο surreal στυλ. Τώρα πάμε στο Vibrance και το Saturation. Το Vibrance και το Saturation μιλάνε για τα χρώματα. Μπορείς να μειώσεις και να δυναμώσεις χρώματα. Το Vibrance επηρεάζει τα πιο έντονα χρώματα μιας φωτογραφίας, ενώ το Saturation όλα τα χρώματα. Εγώ δουλεύω συνήθως έτσι, ανεβάζω Vibrance και κατεβάζω Saturation. Έτσι έχω τα έντονα χρώματα να εξέχουν περισσότερο. Μέσα στη στήλη από τα χρώματα εννοείται υπάρχει και το Black and White, αλλά αυτή είναι μια εντελώς άλλη ιστορία. Υπάρχει όμως και το Mix, το οποίο είναι τέλειο γιατί μπορείς να αλλάξεις τα χρώματα μιας φωτογραφίας. Μπορείς να τα κάνεις ό,τι θες. Εγώ το θέλω λίγο πιο κίτρινο, ας πούμε, το πορτοκαλί εδώ και όχι τόσο έντονο. Λίγο πιο φωτεινό με το Luminance. Πάμε τώρα στο χρώμα κίτρινο. Είναι από τα φύλλα, ας πούμε, και από το γρασίδι. Εγώ το θέλω έτσι λίγο πιο καλοκαιριάτικο, λίγο πιο έτσι πορτοκαλί. Όχι τόσο δυνατό, όχι τόσο έντονο χρώμα, αλλά λίγο πιο φωτεινό χρώμα θα ήθελα. Πάμε τώρα στα μπλε του ουρανού. Να το κάνω λίγο πιο απαλό, τέλεια. Αυτά είναι τα χρώματα, δεν έχουν άλλα πράγματα. Μπορείς να αλλάξεις και να κάνεις πράγματα. Άμα ξεκινούσα εγώ πρώτη φορά με χρώματα, θα παραματιζόμουν πάρα πολύ. Μπορείς να κάνεις απίστευτα πράγματα. Φεύγουμε από αυτή την στήλη και πάμε στη τελευταία, η οποία είναι εφέ. Το texture είναι το πόσο απαλή ή πόσο άγρια είναι μια επιφάνεια μέσα φωτογραφίας. Εγώ θα τη μείωνα, θα το έβαζα ας πούμε μείον 10, ώστε να έχω μια απαλή επιφάνεια χρωμάτων. Το clarity είναι contrast χρώματα όλα μαζί. Λοιπόν, ξέρω το εφέ είναι τέλειο, όμως ειδικά για αρχή δεν θα το ύψωνα πάρα πολύ. Θα το άφηνα το πολύ 15, μέχρι να εξασκηθείτε περισσότερο και να μάθετε λίγο το πώς δουλεύει και το πώς επηρεάζει κυρίως με τις άλλες ρυθμίσεις. Το dehaze είναι σαν το contrast. Δυναμώνει πάρα πολύ τα χρώματα και τις γωνίες. Επίσης δεν θα το έβαζα πάρα πολύ, θα το άφηνα λίγο. Και το vignette είναι το ξεφόριασμα. Αυτό δεν το ακουμπάμε καθόλου, το αφήνουμε εκεί που είναι. Λοιπόν, αυτά είναι πάνω κάτω. Τώρα μπορείτε να κάνετε το εξής τέλειο πράγμα. Άμα έχετε σχετικά ίδιες φωτογραφίες και θέλετε να γλιτώσετε χρόνο, πάτε εδώ στις τρεις κουκίδες και πατάτε Copy Settings και κάντε αντιγραφή όλες τις ρυθμίσεις που θέλετε εσείς. Πάμε τώρα σε μια διπλανή φωτογραφία, ας πούμε αυτήν εδώ, και περιμένουμε καταρχάς να φορτίσει και κάνουμε Paste Settings. Όπως είδαμε, δεν είναι αρκετά ίδιες φωτογραφίες, οπότε πρέπει να αλλάξουμε λίγο κάποιες ρυθμίσεις. Θα κατεβάσω λίγο φωτεινότητα και θα αφήσω λίγο contrast και θα δώσω λίγο παραπάνω χρωματάκι. Άμα εξασκηθείτε πάρα πολύ με το Lightroom, θα ξέρετε ήδη με τη μία το τι πρέπει να αλλάξετε. Άμα βλέπετε μια φωτογραφία, να το ξέρετε αυτό. Οπότε, αφού δουλέψαμε αυτήν, πάμε να κάνουμε τώρα τη γραφή από εδώ τις ρυθμίσεις και να τις βάλουμε σε αυτήν που είναι σχετικά ίδια με την άλλη. Και το πετύχαμε, όπως το είπα. Τέλεια. Να δούμε άμα μπορούμε να το πετύχουμε και εδώ. Εδώ δεν το πετύχαμε, δεν ήταν τόσο ίδιες οι ρυθμίσεις, αλλά ξέρω ότι λείπει. Θα το κάνω λίγο πιο έτσι να εξέχει, ρε παιδί μου, το φυτό εδώ. Και αυτό θα το πετύχω και λίγο με τα χρώματα. Πάμε λίγο στα χρώματα. Να δυναμώσουμε λίγο τα χρώματα, όπως είπαμε. Το κάνω τέλεια. Τέλεια. Λοιπόν, αυτό ήταν. Εγώ είμαι ευχαριστημένος με το αποτέλεσμα. Τώρα πάμε να τις βγάλουμε. Είμαστε στο πρόγραμμα με όλες τις φωτογραφίες. Τις διαλέγουμε αυτές που θέλουμε. Και πάμε εδώ. Μπορείτε να τις ανεβάσετε μέσα στο Instagram, να τις στείλετε με email. Εγώ θέλω να τις κάνω εξαγωγή. Δεν θα άλλαζα κάτι σε αυτές τις ρυθμίσεις. Να τις άφηνα έτσι όπως είναι. JPEG πάντα να κάνετε εξαγωγή. Και περιμένουμε να κάνω εξαγωγή. Μέχρι τότε χορεύουμε λίγο. Όχι, δεν υπάρχει περίπτωση. Λοιπόν, αλλά γενικά είναι, όπως βλέπετε, το Lightroom είναι πάρα πολύ εύκολο. Να εξασκήσετε και να το μαθαίνετε πάρα πολύ. Δουλέψτε το, μην το φοβάστε καθόλου. Είναι από τα καλύτερα προγράμματα που υπάρχουν για μένα προσωπικά στη φωτογραφία. Και τι είναι το τέλειο, όλα αυτά που χρησιμοποίησα εδώ είναι δωρεάν. Όλα αυτά τα εφέ και τις ρυθμίσεις που χρησιμοποίησα είναι δωρεάν. Εννοείται υπάρχουν και ρυθμίσεις τις οποίες πρέπει να πληρώσεις, αλλά αυτές εδώ ήταν δωρεάν. Και οπότε είναι πάρα πολύ καλό εργαλείο. Λοιπόν, έτοιμες φωτογραφίες, πάμε να τις δούμε. Και εδώ είναι έτοιμες οι φωτογραφίες μας. Τέλειες, έτοιμες να ανεβούνε. Αυτά, παιδιά, από αυτό το βίντεο. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας. Είμαι ο Γιάννης Φλιν. Και τι να πω. Πάρτε κινητά και καλές φωτογραφίσεις. Γεια σας.